Να το πάρει απόψε το φεγγάρι, τη γειτονιά φωτίζει με μια περίσσια χάρη. Ο καλλιτεχνικός όμιλος Αλεξανδρούπολης με βαθιά την αίσθηση της προσφοράς και της αγάπης για τον τόπο διοργάνωσε εκδήλωση αφιερωμένη στη Θράκη. Με τίτλο «Η ιστορία της αρχαίας Θράκης μέσα από ιστορικές πηγές» έλαβε χώρα στο πνευματικό κέντρο της Ιεράς Μητρόπολης Αλεξανδρούπολης η εκδήλωση «Παρουσία πλήθους κόσμου». Στην αγορά, στο λάδριο, είμαι μεγάλο. Και γυαλιά κι όλο φοβάμαι το αύριο. Πώς να κρυφτείς απ' τα παιδιά, έτσι κι αλλιώς τα ξέρουν όλα. Ο καλλιτεχνικός όμιλος Αλεξανδρούπολης διοργάνωσε όπως κάθε χρόνο, έτσι και φέτος, την εκδήλωση για την Θράκη μας με την υποστήριξη του Ιδρύματος Χαριλάου Κεραμέως, κοινοφελές ίδρυμα φυσικά, πάντοτε μας υποστηρίζει με την εκδήλωση «Αρχαία Θράκη». Την ομιλία αυτή μας την έχει κάνει ο κύριος Ηλίας Πετρόπουλος και η χοροδία του καλλιτεχνικού ομίλου θα τραγούδισε τα τραγούδια που έχει πάντα κάθε χρόνο. Με τη σύμπραξη της χοροδίας της αρμενικής κοινότητας της Αλεξανδρούπολης μαζί με την κοινότητα την αρμενική της Κομωτινής, δώσαμε ένα όμορφο πρόγραμμα στους συμπολίτες μας για να μάθουν για τη Θράκη μας, την ιστορία. Οι παρευρισκόμενοι είχαν τη δυνατότητα να παρακολουθήσουν την ομιλία του καθηγητή του Τμήματος Γλώσσας, Φιλολογίας και Πολιτισμού Παρευξήνιων Χωρών του Δημοκρίτιου Πανεπιστημίου Θράκης, Ηλία Πετρόπουλου, καθώς και να ταξιδέψουν υπό τα μαγευτικά ακούσματα των χοροδιών που πλαισίωσαν τη βραδιά. Είναι η δεύτερη φορά που ο καλλιτεχνικός όμιλος Αλεξανδρούπολης με προσκαλεί να κάνω μια κεντρική ομιλία, πάλι με θέμα την αρχαία Θράκη μας. Είναι κάτι που μας απασχολεί, είναι κάτι που μας ενδιαφέρει, είναι κάτι που το αγαπάμε. Είναι λίγο παρεμελημένο ως αντικείμενο γιατί δεν έχουμε θρακολόγους. Ελπίζουμε κάποια στιγμή να αποκτήσει η Ελλάδα μας και θρακολόγους, δηλαδή ανθρώπους που να ασχολούνται μόνο με την αρχαία Θράκη, με το αρχαιολογικό και το ιστορικό κομμάτι της αρχαίας Θράκης, όπως αντίστοιχα οι κλασικοί αρχαιολόγοι ασχολούνται με τα κλασικά ελληνικά αρχαιότητες και τα κεραμικά. Και εγώ προσπάθησα σήμερα να μαζέψω και να δείξω στον κόσμο συνοπτικά όσο μπορώ μέσα στον ελάχιστο χρόνο που έχω την περίπου 1500 χρόνων ιστορία της αρχαίας Θράκης μέσα από αρχαιολογικές αλλά και ιστορικές πηγές. Οι θεατές της εκδήλωσης είχαν την ευκαιρία να μάθουν από κοντά για την αρχαία Θράκη, καθώς η ιστορία της μετρά αιώνες πίσω. Αξίζει να σημειωθεί πως η χοροδία του καλλιτεχνικού ομίλου Αλεξανδρούπολης είναι αναπόσπαστο κομμάτι της πρωτεύουσας του Εύρου, με την ίδρυσή της να λαμβάνει χώρα το μακρινό 1922 από πρόσφυγες της Ανδριανούπολης, ενώ το επίσημο ξεκίνημα του καλλιτεχνικού ομίλου αρχίζει το 1927 με τη δράση του να συνεχίζεται έως και σήμερα.